ο Θεός ο Μέγας και αιώνιος, ο Άγιος και φιλάνθρωπος, ο καταξιώσας ημάς και εντάφητη ώρας την ενώπιον της απροσίτου σου δόξης, εις ύμνων και ένοχων θαυμασίων σου, κυλάσου τιμή της αναξίας δούλης σου και παράσου χάρη του μεταστευλημένη καρδίας αματεριορίστος, προσενεγήσει την της Άγιον δοξολογία και την ευχαριστία των μεγάλων σου δωρεών, ον επίησας και ποιείς πάντοτε εις ημάς, μύστητη Κύριε της ασθενείας ημών και μη συναπολέσεις ημάς τες ανομίες ημών, αλλά πίσω μέγα έλεος μετά της ταπεινώσεως ημών, είναι το της αμαρτίας κόκκος διαφυγόντες, εν ημέρα δικαιοσύνης περιπατήσομεν και ενδυσάμενοι. Τα όπλα του φωτός, ανεπιβουλεύτως διατελέσομεν από πάσης εμπειρίας του πονηρού και με τα παρησίας δοξάσομεν επί πάση, σε τον μόνον αληθινόν και φιλάνθρωπον Θεόν, σόγαρος αληθός και μέγα όντως μυστήριον, δέσποτα των απάντων και ποιητά, είτε πρόσκαιρος φύσιτος οπτισμάτων και η μετατάφραση άφια και ανάπαυσης εις αιώνας. Συγχάριν επί πάσιν ομολογούμεν, επί τες εισόδους ημών, τες εις τον κόσμο τούτον και τες εξόδης, και τες ελπίδες ημών της Αναστάσεως και της εκκυράτους ζωής, δια της εις αψευδούς επαγγελίας προμνηστεύονται, εις απολαύσομεν εν τη δευτέρα μελούσιν παρουσίας. Συγχαρή και της Αναστάσεως ημών αρχηγός και των βεβαιωμένων δαδέκαστος και φιλάνθρωπος κριτής και της μισθαποδοσίας δεσπότης και Κύριος, ο και κοινωνήσας ημί παραπλησίως αυτός και αίματος, δια συγκατάβασιν άκρα και των ημετέρων αδιαβλήτων παθών, εν το εκουσίως εις πήραν καταστήνε, προσλαβόμενος πλάγμα εκτιμών και ετροπέκοντας πειραστής αυτός, εις πειραζομένης ημικαιρόμενος αυτεπάγγελτος βοηθός, διότι συνήγαγες ημάς στην συναπάθεια, λέξε ο δέσποτα δεήσεις και ηγεσίες ημετέρας, και ανάπαυσον πάντα στους πατέρας εκάστου και μητέρας και αδερφούς, και αδερφάς και τέκνα και άλλα ομογενές και ομόφυλων, και πάσερα στας χρόνια παυσαμένας ψυχάς, εν περπίδη Αναστάσεως ζωής αιωνίου, και κατάδραψον τα πνεύματα αυτών και τα ονόματα εν βίκτος ζωής, εν κόρτης Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, εν χωραζόντων εις βασιλείαν ουρανών, εν παραδείσο τρυφής, δια των φωτεινών αγγέλων σου εις άπων άπαντας, εις τας Αγίας σου μονάς συνέγγυρα και τα σώματα ημών εν ημέρα η όλη σας, κατά τας Αγίας σου και αψευδής επαγγελίας. Ουκ έστειλον Κύριε της δούλης σου θάνατος, εκτιμούντον ημών από του σώματος, και προσέτων Θεόν εκτιμούντον, αλλά μετάστασης από τον υπηρωτέρων ευκαθριστότερα και δημιδέστερα και ανάπαυσης και χαρά. Είδε και κλιμάτων εμισέ, ήλαιος γεννήμητε και αυτής, διότι ουδείς καθαρός απορρίπου ενώπιόν σου, ουδά μία ημέρα η ζωή αυτού, ημιμόνος ή ο επιγής παλής αναμάρτητος, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, διου πάντες ελπίζομεν ελέος τη γη και αφέσεως αμαρτιών, δια τούτο ημείτε και αυτής, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός, άλλες άφες συγχώρησον τα παραπλώματα ημών, τα εκούσια και τα απλούσια, τα εγνώση και εν αγνία, τα πρόδειλα και τα θάνατα, τα εμπράξη, τα ενδιανία, τα ερώτου, τα εμπάσας ημώντες αναστροφές, και της κινήμαση, και της μέτρων ακούσιν ελευθερία και άμεσιν δόρισε, ημάς δε τους περιεστώτας ευλόγησον, τέλος αγαθών και ειρηνικών παρεχόμενων ημίτε και παντή το λαό σου, και ελέος πράγμα και φιλανθρωπία διανύκων ημί, εν τη κρυφτή και φοβερά σου παρουσία, και της βασιλείας σου αξίους ημάς ποιήσει. Ο Θεός ο Μέγας και ύψιστος, ο μόνος έχουν αθανασία, φως, εικόνα πρόσιτον, ο πάσα την κτήσιν εν σοφία δημιουργήσας, το διαχωρίσας αναμέσων του φωτός και αναμέσων τους κόσμους και των ήλιων δέρνων εις εξουσία της ημέρας, σελήνιδα και αστέρας εις εξουσία της νυχτός, ο
το καταξιώσας ημάς τους αμαρτωλούς και επί της παρούσης ημέρας, προφάσε το πρόσωπό σου και εξομολογήσει και την εσπερινής λατρεία προσαγαγή. Αυτός φιλάνθρωπε, Κύριε, κατέπινον την προσευχήν ημών στην μία με ενώπιό σου και πρόφεξε αυτούς ως μηνευρωδίας. Παράσου Θεή την παρούσα δεσπέρα και την επιούσα νύχτα ειρηνική, έπεισον ημάς όπλα φωτός, ρίσε ημάς από φόβου νυχτερικού και από παντός πράγματος εν σκότεινη απορρεπωμένου, και δόρισε ημί τον ύπνο, όλης ανάπαυση τη ασθενεία ημών ενδορίσεων, πάσης διαβολικής φαντασίας απειλαγμένων, ναι δέσποτα των απάντων των αγαθών χορηγέ, είναι γέντες κοίτες ημών καταλυγόμενοι που υπονεύουμε, και ένικτοι του Παναγίου ονόματός σου, και τη μελέτη του εσώδευορών καταβραζόμενοι, εν αναδιάσει ψυχής διατιστώμε προς δοξολογία της εις αγαθότητος, δεήσεις και εκκλησίας της η εκπλαγία προσάγοντες, υπέρ των ιδίων αμαρτιών και παντός του λαού σου, όντες πρεσβείες της Αγίας Θεοτόκου, εν ελέη επίσκεψη. Αλληλά